Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, όπως κάνουμε κάθε μέρα από Δευτέρα έως Παρασκευή από τις 9 έως τις 11. Ραντεβού το μεσημέρι για σας και μετά τη σφαιρική ενημέρωση που είχατε, την λακωνική ενημέρωση αλλά την πλήρη ενημέρωση, θα πάμε στο κυρίαρχο θέμα που είναι οι αυτοδιοικητικές εκλογές και όπως σας δηλώσαμε από την αρχή αυτής της εκπομπής, μέχρι και τις εκλογές, ο περισσότερος χρόνος της εκπομπής διατίθεται στην παρουσίαση των υποψηφίων που θα διεκδικήσουν την ψήφο σας. Λοιπόν, αριστερά μου έχω τον κύριο Δημήτρη Γιατρά, που είναι υποψήφιος δήμαρχος Βύρωνα. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, κύριε Ρόδολφ. Και σας ευχαριστώ που είστε κοντά μας. Και εγώ. Δίπλα στον κύριο Γιατρά είναι ο κύριος Παναγιώτης Σερμπενιάδης, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος Παιανίας Γεικών Νερών. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είστε νέος και χαίρομαι να είναι οι νέοι υποψήφοι στις τωρινές εκλογές. Δίπλα στον κύριο Σερμπενιάδη είναι ένας νέος, πιο νέος από τον κύριο Σερμπενιάδη και πιο νέος και από μένα. Εγώ θεωρούμε γύρω στα 25-30. Έχουμε μια συντροφιά ικανών συμπολιτών μας, οι οποίοι διεκδικούν την ψήφο σας. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από το φίλο μου τον κύριο Δημήτρη Γιατρά, που διεκδικεί τον δήμαρχο Βύρωνα. Αυτό είναι χαρούμενο και αισιόδοξο και πολύ καλό μήνυμα. Το ίδιο συμβαίνει και σε εσάς στα Γλυκά Νερά, κύριε Σερμπενιάδη. Κοιτάξτε, η πόλη μας έχει προβλήματα. Προσπαθούμε και θα λύσουμε τα προβλήματά μας. Είμαστε στο συνδυασμό του Σίδερου ΜΑΔ εγώ. Αυτό έχει ενδιαφέρον. Στο συνδυασμό αλλάζουμε μαζί. Έτσι. Είμαστε συστρατευμένοι κάποιοι άνθρωποι δίπλα του. Εσείς τι επαγγέλλεστε, κύριε Σερμπενιάδη? Εγώ είμαι επιχειρηματίας. Διαχειρίζομαι 2 ανώνυμες εταιρείες και παράλληλα εξασκώ και την ιδιότητά μου σαν σύμβουλος επιχειρήσεων και marketing. Πάρα πολύ ωραία. Αφού είστε πετυχημένος επιχειρηματίας, είναι πολύ καλό στοιχείο να έχει ο συνδυασμός σας έναν επιχειρηματία σαν εσάς για να βοηθήσει το έργο του κυρίου Μάδη. Μεγάλη υπόθεση αυτό. Τι όραμα έχετε, τι σκέπτεστε να κάνετε, αν σας τιμήσει ο λαός με την ψήφο του? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς έχουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο με το οποίο θα ασχοληθούμε. Ναι. Το πλάνο μας αυτό έχει να κάνει κυρίως με την καθημερινότητα που έχει πολλά προβλήματα αυτή τη στιγμή. Θέλουμε να φέρουμε ανάπτυξη και επενδύσεις στην πόλη μας. Θα ασχοληθούμε με την παιδεία, τον πολιτισμό, την υγεία, αλλά κυρίως με την αλληλεγγύη, το οποίο είναι το πρόβλημα των καιρών μας αυτή τη στιγμή και στο Δήμο μας, αλλά και στους άλλους Δήμους. Ακόμα δεν έχουμε τόσο μεγάλο πρόβλημα, αλλά πιστεύω ότι αυτό θα γιγαντωθεί πολύ σύντομα. Όταν λέτε να φέρετε επενδύσεις, τι εννοείτε? Έχετε περιθώρια εκεί στην περιοχή για νέες επενδύσεις? Πάρα πολλά. Δεν έχουμε εξασφαλίσει σχεδόν, εκτός από πολύ λίγα και μικρά χρηματοδοτικά προγράμματα ευρωπαϊκά, τα οποία πρέπει να κάνουμε, να πιστοποιήσουμε πρώτα απ' όλα τις υπηρεσίες μας και δεύτερον να τα προσελκύσουμε. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλο εύρος δυνατοτήτων για να κάνουμε στην πόλη μας, γιατί έχουμε πολύ μεγάλο χώρο ταξικό, έτσι, χώρο ζωτικό για να κάνουμε επενδύσεις. Υπάρχει σχέδιο πόλης εκεί σε εσάς? Δεν έχει ολοκληρωθεί εντελώς, θα το ολοκληρώσουμε για να έρθει και κάποιος να μπορέσει να κάνει επενδύσεις. Και όραμά μας, προσωπικό όραμα δικό μου, να κάνουμε το Δήμο μας πρότυπο για τους άλλους, ώστε να γίνει ένα έτσι ισχυρό brand και να μπορέσω κι εγώ, όσο γίνεται, μέσω του στρατηγικού σχεδιασμού και των πλεονεκτημάτων που έχει η Παιανία, που δεν έχουν αναδειχθεί ακόμα, να τον κάνουμε ένα Δήμο τον οποίο χαίρεσαι να ζεις πρώτα απ' όλα και δεύτερον πόλο έλξης για επισκέπτες, επιχειρηματίες και σίγουρα και επενδυτές και νέους κατοίκους. Να θέλει κάποιος να έρθει στο Δήμο μας να μείνει. Μάλιστα. Ακούσατε, κύριε Γεωργόπουλε, τι σκέπτονται οι νέοι άνθρωποι για την Παιανία και για τα Γλυκά Νερά. Στην Παιανία τώρα βέβαια έχετε και πολύ ωραίο κρασί, έχετε πολύ ωραία πατητήρια. Ο Ζακχαίος υπάρχει ακόμα? Βεβαίως και το στηρίζουμε κιόλας πολύ. Ναι, αλλά δεν έφερες εδώ λίγο κρασάκι από τη Νέα Σοδιά. Επιφυλάσσομαι την επόμενη φορά να σας φέρω. Υποψήφιος είσαι εσύ, πρέπει να κυρίες με, πώς λέγονται αυτά τα μαρκούτσια? Με Νταμιτζάνες. Και να δίνεις, αντί για ψηφοδέλτια, δίνεις κρασάκια. Τους μεθύσεις όλους, θα σε ψηφίσουν. Θα βγεις πρώτος. Βεβαίως. Να διαφημίζουμε και τον ντόπιο προϊόν. Κύριε Σταυρόπουλε, ακούσατε τους οραματισμούς του νέου μας, του κυρίου Σερμπενιάδη, και τα προβλήματα που έχει η Παιανία. Τελεία, εδώ πάμε στη φωνή του λαού, γιατί προηγείστε εσείς, κυρίες και κύριοι, δική σας άποψη. Φωνή του λαού. Λοιπόν, τηλεθεατής από Παιανία. Έχει το όνομά του, αν ενδιαφέρεστε. Χρόνια πολλά βέβαια για τη γιορτή μου αύριο. Καλημέρα σε όλους εσάς που είστε στη σημερινή συζήτηση.
και σας ρωτά, όχι σας ρωτά, παρακαλεί να μαθευτεί το βιογραφικό του κυρίου Μάδη. Να μάθει ο κόσμος δηλαδή ποιος είναι ο κύριος Μάδης. Μπορείτε να μας δώσετε 2-3 στοιχεία. Ποιος είναι ο κύριος ο πρόεδρος, ο αρχηγός του συνδυασμού σας, κύριε Σερμπενιάδη? Κοιτάξτε, ακριβώς το βιογραφικό του δεν το ξέρω με το και τελευταίο κόμμα. Σίγουρα θα ενημερώσω ότι είναι ένας τεχνοκράτης. Είναι υπεύθυνος στην κεντρική αγορά των Αθηνών, μία από τις πιο νευραλγικές αυτή τη στιγμή για την οικονομία και την ανάπτυξη θέσεις. Είναι έμπειρος επιχειρηματικά και επιτυχημένος και στην περιοχή μας είναι πάρα πολύ γνωστός. Είναι νέος, άφθαρτος, είναι οραματιστής, έχει δώσει σε όλους μας αυτό το όραμα να αλλάξουμε το Δήμο μας, γι' αυτό και λεγόμαστε «Αλλάζουμε μαζί» ο συνδυασμός. Και πάνω απ' όλα είναι άτομο με ηγετικές ικανότητες, το οποίο έχει προσδώσει και σε όλους εμάς την διάθεση και βεβαίως έχει βρει και άτομα με ικανότητες δίπλα του, ούτως ώστε να κάνουμε αυτή την αλλαγή στο Δήμο. Φαντάζομαι ότι πρέπει να υπάρχει ιστοσελίδα του συνδυασμού που μπορεί να μπει ο κόσμος, έτσι, να δει κάποιες λεπτομέρειες και για το βιογραφικό κτλ. Υπάρχουν όλα τα βιογραφικά όλων των υποψηφίων και βεβαίως και του υποψηφίου δημάρχου. Και η ερώτηση του κυρίου που τηλεφωνεί από την Παιανία καταλήγει στο εξής. Τι θα κάνετε εσείς περισσότερο από τους υπόλοιπους αν εκλεγείτε? Κάτι παρόμοιο ρώτησα και εγώ προηγουμένως. Φαίνεται ο φίλος αυτός, ο Γιάννης ο Καλαρίτης, τι θα κάνετε παραπάνω εσείς? Τι έχει περισσότερο το πρόγραμμά σας από το αντίστοιχο πρόγραμμα του νυν δημάρχου ή των άλλων συνυποψηφίων σας? Το θέμα δεν είναι τι περισσότερο θα κάνουμε, γιατί δυστυχώς δεν έχει γίνει τίποτα αυτή τη στιγμή στο Δήμο μας. Ακόμα δεν έχουμε λύσει τα προβλήματα της καθημερινότητας που είναι οι δρόμοι, τις λακκούβες, η καθαριότητα. Είναι μια πόλη που καταραίει. Οι πλατείες αυτή τη στιγμή είναι βαμμένες, ειλικρινά από γκράφιτι όλες τις πλατείες, παρατημένες, είναι αυσοκολλημένες παντού. Αθλητικές εγκαταστάσεις δεν υπάρχουν, είναι ανύπαρκτες. Μάλιστα, κάποιες αθλητικές εγκαταστάσεις που δεν είναι και του Δήμου, αλλά είναι μέσα στον Δήμο μας, της Περιφέρειας και της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, είναι ελαττωμένες. Οι κάδοι είναι όλοι βρώμοι και έχουμε τα σκουπίδια δεξιά και αριστερά από τους κάδους. Κοινωνικές δομές είναι στα χαρτιά ακόμα, έχουν ανακοινωθεί, αλλά δεν υπάρχουν. Είναι το όμως αφορμή, αγαπητέ μου κύριε Σερμπενιάδη, και το λέω και σε όλους που είναι στο τραπέζι το σημερινό, και θα το λέμε και συνέχεια μέχρι που να τελειώσει αυτός ο κύκλος της προεκλογικής εκστρατείας. Αναφέρεται κάτι για τα γκράφιτι που είναι στις επιγραφές και τα λοιπά, κυρίως στις επιγραφές της κυκλοφοριακής, έχουν όλες βανταλιστεί. Έχουν όλες λερωθεί. Δεν καταλαβαίνεις τι γράφει, προς τα που είναι η κατεύθυνση και υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα. Εμείς κάνουμε έκκληση και σε εσάς κύριε Γεωργόπουλε, και σε εσάς κύριε Σερμπενιάδη, και σε εσάς κύριε γιατρά, κυρίως στον εκπρόσωπο εδώ του ψηφοδελτίου του Γιάννη του Σγουρού, του Περιφερειάρχη, να αναλάβετε μία πρωτοβουλία και να καθαρίσετε όλες τις επιγραφές της Αθήνας ή να βάλετε καινούργιες για να αποκατασταθεί η κυκλοφορία. Οι Αθηναίοι περνάνε δύσκολες ώρες όταν οδηγούν το αυτοκίνητό τους και βλέπουν ότι όλες οι επιγραφές είναι μουτζουρωμένες. Από όλες τις χώρες της Ευρώπης αποτελούμε τη μοναδική χώρα που έχει αυτές τις επιγραφές και είναι λερωμένοι οι δρόμοι, οι τείχοι κλπ. Και εγώ θα περίμενα, αγαπητέ μου Σταύρε, κάποιος ή εσείς από την περιφέρεια ή κάποιος να αναλάβει την πρωτοβουλία, να συγκεντρωθείτε όλοι μαζί, να κάνετε ένα συμφωνητικό, ένα συμβόλαιο και να πείτε το πρώτο που θα κάνουμε όταν εκλεγούμε είναι να καθαρίζουμε τις επίγραφες. Να πάρετε μια τέτοια πρωτοβουλία. Έχετε δίκιο. Κύριε Παπαδόπουλε, συγγνώμη που αμέσως μετά θα λερωθούν πάλι, Βαγγέλη μου. Πρέπει να υπάρξει. Ας δώσουμε εμείς το παράδειγμα. Συμφωνούμε απόλυτα. Θα είναι μια συμβολική κίνηση για να μάθουν και όλοι αυτοί οι οργισμένοι που πάνε και τις καταστρέφουν ότι δεν πρέπει να το ξανακάνουν. Παρακαλώ, είναι κύριε. Και άλλα προβλήματα, κύριε Παπαδόπουλε. Είναι ότι πέρα από αυτό ότι οι πινακίδες είναι λερωμένες, είναι τοποθετημένες και σε σημεία τα οποία δεν είναι οπτικά εμφανή. Σε αυτό φταίει το κράτος ή αυτός που τοποθετεί. Έτσι. Εκεί όμως που φταίμε δηλαδή, όλοι μας είναι όπου παίρνουμε το σπρέι και βάφουμε. Εμείς μιλάμε γι' αυτό, δεν μιλάμε για την ευθύνη. Έτσι λέω συνολικά το θέμα για να μπορέσει να λυθεί στο σύνολό του. Σερμπενιάδη, τι θέλετε να προσθέσετε? Ειδικά για το θέμα του γκράφιτι, επειδή έχουμε αναλάβει και εγώ προσωπικά έχω φτιάξει κάποιες πολιτικές δράσεων για να το λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Είναι διπλό το θέμα του γκράφιτι, είναι και τέχνη, είναι και μουτζούρα. Εμείς θέλουμε να αναδείξουμε την τέχνη του γκράφιτι, θα κάνουμε κάποια γκράφιτι park, κάποια γκράφιτι festival κτλ.
ούτως ώστε μετά αυτοί που έχουν την τέχνη να μπορούν να τα πουλήσουν κιόλας. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι να λυθεί το πρόβλημα της βρωμιάς του γκράφιτι, γιατί τα παιδιά που λέτε, γιατί κυρίως οι νέοι είναι, πηγαίνουν και χαλάνε ουσιαστικά τις περιουσίες και τη δημόσια και τις ιδιωτικές περιουσίες και δεν υπάρχει η δράση από πίσω να τους δείξει πού πρέπει να απευθυνθούν και τι πρέπει να κάνουν. Είναι θέμα κουλτούρας βέβαια, Ναι. και νομίζω ότι θα πρέπει να πάρετε μια τέτοια πρωτοβουλία. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, περνάμε στο επόμενο τμήμα της εκπομπής. Κοντά μας είναι ο κύριος Άγγελος Βουράκης, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος Αττικής. Ξεκινήσαμε μια συζήτηση για την περιφέρεια και για τα προβλήματα και για τα αποθεματικά που είχε η περιφέρεια. Θα επανέλθουμε σε αυτή τη συζήτηση. Αριστερά μου είναι ο κύριος Δημήτρης Γιατράς, υποψήφιος δήμαρχος του Βύρωνα. Δίπλα στον κύριο Γιατρά είναι ο κύριος Παναγιώτης Σερμπενιάδης, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος Παιανίας Γλυκών Νερών. Και στο άκρο, χωρίς να είναι άκρο βεβαίως, ο φίλος μου ο κύριος Σταύρος Γεωργόπουλος, υποψήφιος δήμαρχος Νέου Ηρακλείου και πρώην δήμαρχος της πόλης. Πενιάδη, μισό λεπτό. Έναν χαιρετισμό πριν σας εγκαταλείψουμε. Ένα χαιρετισμό. Εμείς θα καλέσουμε και εγώ, αλλά και μέρος και του συνδυασμού, όλους τους πολίτες και τους δημότες της περιοχής μας και γενικά όλους της Ελλάδος να είναι ενεργοί πολίτες, να πάνε να ψηφίσουν σε αυτές τις εκλογές, γιατί η ίδια η δύναμή τους είναι αυτή η ψήφος. Να είναι ενεργοί πολίτες δίπλα και να πιέσουν και τους δημοτικούς συμβούλους όποιον επιλέξουν και κατά τη γνώμη μου να εμπιστευτούν νέους ανθρώπους, τεχνοκράτες, επαγγελματικά έμπειρους και επιτυχημένους που έχουν διάθεση να αλλάξουν όμως το Δήμο τους και να μην εμπιστευτούν ξανά τα ίδια και τα ίδια τετριμμένα άτομα τα οποία έχουν πλέον γίνει πολιτικοί επαγγελματίες. Να είστε καλά. Τελειώσαμε. Να ευχαριστήσω θερμά και εσάς κύριε Βουράκη, και εσάς κύριε Γιατρά, και εσάς κύριε Σερμπενιάδη, και εσάς κύριε Γεωργόπουλε. Εμείς θα τα πούμε μετά την 25η Μαρτίου, την Τετάρτη. Καλό σας μεσημέρι και χρόνια πολλά. Γεια σας.